Έλληνες.com. Έλληνες που κατέκτησαν τον κόσμο. Διαπρέπουν, ξεχωρίζουν και πρωτοπορούν. Ο Μάκης Χαλικιάς είναι 24 ετών. Γεννήθηκε στη Νέα Ζηλανδία, είναι ιδιωτικός υπάλληλος. Οι γονείς του είναι από τα Επτάνησα. Ο Αντώνης Νεωνάκης κλείνει τα 25, είναι τραπεζικός υπάλληλος. Οι γονείς του είναι από την Κρήτη, ο πατέρας του και η καταγωγή της μητέρας του από τον Πειραιά. Έχει μια μικρή κόρη 3 ετών. Και οι δύο αγωνίζονται στην Ολυμπίκ του Wellington. Η ομάδα που οι Νεοζηλανδοί ονομάζουν επίσημα The Greeks. Ιδρυθήσα τη δεκαετία του 50 από Έλληνες μετανάστες, κατάφερε να εδραιωθεί στα τοπικά πρωταθλήματα, κατακτώντας τα τελευταία χρόνια σημαντικές διακρίσεις και τίτλους. Είναι η μόνη ομάδα στην οποία έχει αναγνωριστεί το δικαίωμα από την πολιτεία να διατηρεί εθνικά χαρακτηριστικά. Ας ακούσουμε τον Αντώνη Νεωνάκη. Έχω παίξει για την ομάδα τώρα 6 χρόνια, για την πρώτη ομάδα. Έχουμε 3-4 Έλληνες που παίζουμε τώρα. Ο μπαμπάς μου είναι manager για την ομάδα και το president για το club. Αυτή είναι η ζωή μου. Δουλειά, ποδόσφαιρο για τους Έλληνες. Τι άλλο, αυτό κάνω. Η μάνα μου γεννήθηκε εδώ, αλλά ο παππούς μου ήρθε από την Πειραιά και ο μπαμπάς μου από την Κρήτη. Έλληνας είμαι. Έχω και τη σημαία τατουάζ, πώς το λες, στο chest, στην καρδιά μου. Έχω τη σημαία και η γυναίκα μου από εδώ είναι, από τη Νέα Ζηλανδία. Δεν είναι Ελληνίδα, αλλά τώρα μιλάει ελληνικά λίγο-λίγο και η μικρή μου τα μιλάει, so Έλληνας είμαστε. I'm very proud. Everything, the blood that runs through my veins είναι μπλε και άσπρο. Έλληνες.com. Έλληνες που κατέκτησαν τον κόσμο. Διαπρέπουν, ξεχωρίζουν και πρωτοπορούν. Έλληνες.com. Με την ευγενική χορηγία της ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ. Μια εταιρεία, μια ιδέα, καλό για όλους. Μπείτε στο Έλληνες.com. Ενημερωθείτε και για άλλους σημαντικούς Έλληνες.